κατηγορούν κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε μέμφονται την Αγία Ζώνη, μα η ζώνη της Παναγίας, η παντόφλα του Αγίου Σπυρίδωνα, το παπούτσι του Αγίου Παϊσίου και χλεβάζουν. Δικαίωμα του να μας χλεβάζουν. Εύχομαι να μην τα χρειαστούν καμιά φορά. Λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, η δύναμη και χάρις των Αγίων περνά από ψυχής στα σώματα και από τα σώματα στα ημάτια και από τα ημάτια στα υποδήματα και από υποδημάτων στις σκιές ακόμα των Αποστόλων. Η σκιά των Αποστόλων έκαμπνε θαύματα δια της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Όχι μόνο η σκιά και τα μαντήλια των Αποστόλων που ήταν ένα ευτελές ένδυμα, λένε οι πράξεις των Αποστόλων έκαναν θαύματα. Γιατί λοιπόν να ονειδίζω με την Εκκλησία και τον λαό του Θεού όταν προσκυνά τα Άγια αντικείμενα των Αγίων? Γιατί? Διότι σημαίνει ότι δεν είμαστε μέλη της Εκκλησίας, οπότε κάπως δικαιολογούμαστε αφού δεν ξέρουμε, ή αν θέλουμε να λέγομαστε Ορθόδοξοι, είμαστε αδιάβαστοι. Δεν διαβάσαμε ποτέ ούτε το Ευαγγέλιο, ούτε τους Αγίους Πατέρες, ούτε τις Οικουμενικές Συνόδους.